Δίαιτα, μη φας. Hey, do jump. Δίαιτα. Θα κάνεις δίαιτα. Εντάξει. Μην τρως. Μην τρως. Καλό. Έλα πίσω. Δίαιτα αγόρι μου. Έχεις πάει 5 κιλά. Εντάξει. Καλό. Δίαιτα. Φτάνει αυτό. Hey. Κάσουκτη. Κάρλο. Κάμε σου χωρίζει την κάσουκτη. Hey. Μη. Τι είναι αυτό? Δίαιτα φτάνει. Ποιο είναι 12 η ώρα. Είναι 12. 1:30 είναι βράδυ. Καλό. Μην τρώω. Χοντρέ. Σταμάτα να τρώω.